Μια πιθανώς τεράστια ανακάλυψη από το Perseverance Rover της NASA στον Άρη πιθανότατα θα παραμείνει σε επιστημονική αβεβαιότητα για χρόνια. Την Τετάρτη, η ομάδα του Perseverance ανακοίνωσε ότι βρήκε πιθανές βιοϋπογραφές σε κομμάτια ενός βράχου του Άρη που ονομάζεται Cheyava Falls, τον οποίο το rover μελέτησε για πρώτη φορά πέρυσι. Αυτές οι ενδιαφέρουσες χημικές υπογραφές περιλαμβάνουν τα ορυκτά που περιέχουν σίδηρο, βιβιανίτη και σιδηροπυρήτη μαγνησίου, που εντόπισε στα πλούσια σε άργυλο ειζήματα μιας αποξηραμένης λίμνης. Ωστόσο, οι αρχαίοι μικροοργανισμοί του κόκκινου πλανήτη δεν είναι η μόνη εξήγηση για το βιβιανίτη και τον σιδηροπυρήτη μαγνησίου. Μπορούν επίσης να σχηματιστούν μέσω γεωλογικών διαδικασιών, τόνισαν τα μέλη της ομάδας του Perseverance. Και το rover από μόνο του πιθανότατα δεν θα μπορέσει να διακρίνει αν είναι πραγματικά σημάδι ζωής στον Άρη. Για το λόγο αυτό, το rover συλλέγει βράχους και χώμα από τον κόκκινο πλανήτη και σφραγίζει τα δείγματα σε σωλήνες μεγέθους πούρου. Το σχέδιο ήταν εδώ καιρό να μεταφέρουν περίπου 30 από αυτούς τους σωλήνες πίσω στη Γη, όπου θα μελετηθούν με πολύ μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Ωστόσο, οι προοπτικές για να φτάσει αυτό το υλικό του Άρη στον πλανήτη μας έχουν μειωθεί τα τελευταία χρόνια λόγω καθυστερήσεων, υπερβάσεων κόστους και ανασχεδιασμών έργων. Το αρχικό σχέδιο ήταν μια κοινή καμπάνια NASA Ευρωπαϊκής Διαστημικής Υπηρεσίας, με συνολικό μέγιστο κόστος περίπου $3 δισεκατομμυρίων. Ο στόχος ήταν να φτάσει το συλλεγμένο υλικό του Perseverance στη Γη μέχρι το 2033. Μέχρι το 2023, ωστόσο, το προβλεπόμενο κόστος της επιστροφής δειγμάτων από τον Άρη είχε αυξηθεί σε 8 έως 11 δισεκατομμύρια δολάρια και η αναμενόμενη άφιξη των δειγμάτων στη Γη είχε μετατεθεί για το 2040. Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει ότι τα δείγματα του Perseverance θα παραμείνουν στον κόκκινο πλανήτη για πάντα, δήλωσε ο αναπληρωτής διοικητής της NASA, Sean Duffy.